Γεια σας, επεισόδιο 1. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για ένα άνιμε όπου έβλεπα από παιδί, τώρα και μάλλον μέχρι να πεθάνω. Το One Piece. Θα ήθελα να μιλήσω για τις διαφορές του με το μάγκα και γιατί το προτιμώ. Μάχες. King Kong Kang εναντίον Doflamingo. Στο μάγκα αποτελείωσε τον Doflamingo δείχνοντας πως είναι καλύτερός του, ενώ στο άνιμε είχαν σύγκρουση για περισσότερα λεπτά από ό,τι θα έπρεπε. Νευρίασα λίγο όταν είδα πώς κατέστρεψαν αυτή τη στιγμή, γιατί το μάγκα ήταν φάπα ξάπλα. Στο μάγκα, μαζί με τον Doflamingo δίπλωσε και η πόλη. Τέλος πάντων, τώρα στο μάγκα, στο πρώτο κιόλας chapter, στη σελίδα 4, ο Λούφι τρυπάει το μάγουλό του μπροστά στον Shanks, ώστε να δείξει πως είναι άντρας και πως μπορεί να τον πάρει στο πλήρωμά του. Ενώ στο άνιμε, όταν το μαθαίνουμε αυτό, είναι σε μορφή flashback πολύ αργότερα σε special επεισόδιο για τον Λούφι. Ακόμη και τη σκηνή με το θαλάσσιο τέρας την είδαμε πάρα πολύ αργότερα στο επεισόδιο 504, 14 ολόκληρα